Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μητσοτάκης δυστυχώς δεν εξαπάτησαν τον ελληνικό λαό μόνο στο μακεδονικό, αλλά και σε όσα του έταξαν για την οικονομία. Υποσχέθηκαν περισσότερες δουλειές και μεγαλύτερη ανάπτυξη. Και πριν καν μας συναντήσει η πανδημία, έφεραν τη χώρα στην ύφεση. Στο τέταρτο τρίμηνο του 19 και στο πρώτο τρίμηνο του τρέχοντος έτους. Και όταν πια ήρθε και η πανδημία, παρά την δημοσιονομική ελευθερία και τα γεμάτα ταμεία, δεν έκαναν τίποτα ουσιαστικό για να συγκρατήσουν την ύφεση, να προστατεύσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και να αποτρέψουν τα λουκέτα και τη νέα εκτόξευση της ανεργίας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η πανδημία είναι μια ειδική συνθήκη. Εν τούτης, επίσης δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα εργαλεία και οι δυνατότητες που έχει η κυβέρνηση σήμερα για να στηρίξει την κοινωνία και την οικονομία είναι οι μεγαλύτερες που είχαν ποτέ ελληνικές κυβερνήσεις, τουλάχιστον τα τελευταία 20 χρόνια. Σήμερα η κυβέρνηση έχει τα ταμεία γεμάτα από τα 37 περίπου δισεκατομμύρια που εμείς αφήσαμε. Ένα χρέος ρυθμισμένο από τη συμφωνία που εμείς πετύχαμε το 2018. Ανοιχτή πρόσβαση στις αγορές και πολύ φθηνό δανεισμό. Κανέναν δημοσιονομικό περιορισμό, αφού είναι πλέον σε αναστολή τον σύμφωνο σταθερότητας. Και περίπου 70 δισεκατομμύρια ευρώ σε ευρωπαϊκούς πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αν λοιπόν δεν αξιοποιεί τις πρωτοφανείς αυτές δυνατότητες για να στηρίξει την οικονομία, τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα και την κοινωνική συνοχή, τότε πρόκειται για σαφή πολιτική επιλογή, συνδυασμένη προφανώς και με πλήρη ανικανότητα. Το αποτέλεσμα πάντως είναι ότι η Ελλάδα βρίσκεται αυτή τη στιγμή στον φαύλο κύκλο μιας σειράς από επάλληλες κρίσεις. Κρίσεις που διαπλέκονται μεταξύ τους, τροφοδοτεί η μία την άλλη και έχουν βυθίσει στην ανασφάλεια τις Ελληνίδες και τους Έλληνες.